Ήρθε η μέρα, ήρθε η ώρα που προσμέναμε με χρόνια, στα δεσμάστικα τα χρόνια μες στην τούρκικη σκλαβιά. Εις του πόντου τα κροβούνια, χαριοφύλια μαυρισμένα, φέρουν το 21, ύμνουν την ελευθεριά. Της Ανάστασης σημαίνει η καμπάνα η μεγάλη και ο καθένας μας σας βάλει τη λαμπρότερη στολή. Και μπροστά εις την εικόνα της πατρίδας στην Αγία ας προσφέρει για θυσία μια ταρκούτη και ζωή. Του πόντου μας το κόμμα άνοιξε σε κάθε βήμα των μαρτύρων ένα μνήμα του τυράννου μας χεριά. Μας καλούν εκδικητάδες, ζωντανοί και πεθαμένοι, η πατρίδα ερικομένη μας καλεί εμπρός παιδιά.